Θα ρίξω τη δεύτερη μου πουτσα. Όχι. Όχι ρε ηλίθεια. Όχι εμένα είμαι μικρούλης. Oh fuck. Τι είναι ρε. Shit. Πω βρώμησε. Τι κλάνια ήταν αυτή ρε. Γάμα τη μάνα σου. Όχι ρε πέστε μου, μουσική του καλτσόν. Όχι. Τι ηλίθι. Τώρα πάρε. Όχι, έχω μικρή πουτσα. Τώρα θα δεις. Την έλαψες. Κάτσε εκεί. Πού πήγε ρε. Δεν με ρε πάει απούστη. Τώρα θα κλάσω, θα δεις τι θα πάθεις. Θα βρούμε σε όλο στον Άμεκ. Μου χειρένε έφυγε κουράδα, τι κρίμα. Πήγαινε να πάρεις παντελόνια από το σπίτι. Δεν μπορώ. Έχω πατάτες τηγανιτές και θα πάω σπίτι μου να σε βάλω μία στο κόλλο. Τι είπες ρε, εγώ παστίσιο δεν σε είπα. Γρήγορα πήγαινε σπίτι. Ναι, χαίρεσαι. Θα σε βάλω 2 πατάτες. Τι είπες ρε, άντε πήγαινε φτιάξεις κανένα παστίσιο. Τώρα θα δεις. Θα πάρω και χασίσι. Ναι, χαίρεσαι ηλίθεια. Τώρα ψήνομαι και θα σε ψήσω για σένα. Σούπερ καμικαμε, χιστόμπαλες, πάρε. Fuck. Πάρε χιστόμπαλες. Νομίζεις θα με πετύχεις με αυτή τη χισόμπαλα. Ρε πούστη, καριόλι, ξεκολιάρι. Τσιμπούι φάε. Φάε. Δεν με πέτυχε το παλιό μπασταρδάκι. Τις αποφεύγω. Πάρε χιστόμπαλες, πάρε να. Τι ηλίθιος, δεν με πέτυχε με τις χισόμπαλες. Πάρε. Τις αποφεύγω, 3-3. Γεια, τσιμπούι. Πάρε. Ναι, χαίρεσαι, τώρα θα δεις. Γεια, πετάω. Χώσω. Να. Τώρα θα τις πάρω στο σώμα μου και φάτες όλες όσες έχω. Δεν μπορούμε να κάνουμε παιδί. Δεν μ' αρέσει η γεύση τους. Έβαλα και φράουλα, να δεν τρέπεσαι, να προφυλακτικό φράουλα έβαλα. Του δεν σ' αρέσει, να. Όχι ρε. Να, πάρε τις ομπάλες, να. Oh, fuck. Τι ηλίθιος. Σκάσε. Ξέρεις τι θα κάνω, το βλέπεις αυτό το τσιμπούκι. Η πουτσα μου είναι, τώρα θα σπίσει το κόλλο. Όχι ρε, με έκανε ρεζίλη σε όλο τον κόσμο. What?